Βασίλη, Βασίλη. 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 Δεν ξέρω που είναι ο Κωνσταντίνος. Έλα, σήκω πάνω. Τι ρε. Χάθηκε ο Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνος. Εντάξει. Και. Τι καίρε. Άντε. Ο Κώστας, ναι. Νόμιζα ότι είπες χάθηκε το στυλό. Κάτσε να ανοίξουμε ρε. Θα ξυπνάς τώρα να πούμε. Τι ώρα είναι? Τι ώρα είναι? 9. 9 η ώρα. Αυτός πως ξυπνάει νωρίς. Και το γιαγιά μου. Ξύπνησε και πού πήγε? Τι? Ξύπνησε και πού πήγε? Δεν ξέρω ρε. Τώρα ξύπνησα. Πριν λίγο ξύπνησα. Πισί έπαιζε. Είναι ανοιχτό. Όντως έπαιζε πισί. Για δούμε. Έβλεπε μάγκιστο. Έβλεπε το καλό. Εδώ είναι. Όχι. Αφού ρε έχει το πισί. Για φάρε λίγο. Δεν ξέρω που είναι. Εδώ. Ούτε καν εδώ. Από κάτω. Από κάτω. Εσύ να μην τραβάς πραγιάτικα. Εγώ, έτσι. Για εδώ. Πατουράει. Όχι. Θα τρώει ρε. Α, ναι. Θα τρώει. Όχι. Για να έχεις και τα πατζούρια εσύ τα άνοιξες. Αυτός θα τα άνοιξε. Αυτός Για- θα τα άνοιξε ρε. Κάτσε στην κουζίνα θα τρώει. Πού είναι στην κουζίνα? Ούτε στην κουζίνα δεν είναι. Τι στο καλό. Για έλα εδώ. Γezi, όχι. Όχι. Πάμε στην ταράτσα, δεν έχουμε άλλη. Σιγά μην είναι, πού βρήκε τα κλειδιά. Ναι, όντως. Πάμε. Για έλα να κάνω πρώτα. Σιγά μην είναι κάτω ρε. Για πάμε πιο κάτω. Σε πόγιο, δεν σε παίζει. Όχι ρε. Εδώ. Σιγά. Κόπα ρε. Θα φεύγει το κινητό. Όχι, θα βάλω στην κάμερα. Ρε. Πες εδώ. Εδώ. Δεν είναι Πες ρε. να δω. Μπα. Για να δω πάνω. Πάμε, για πάμε. Για πάμε να δούμε πάνω που δεν πιστεύω. Οκ. Πάμε για λίγο ακόμα στο σπίτι. Για πάμε λίγο. Σιγά μην είναι στην ταράτσα. Δεν πήγε κανένας κλέφτης που άφησε ανοιχτά. Όχι ρε. Κάτι σαν να ακούω. Για να δω. Κάτι σαν να ακούω πάνω. Εντάξει, μπορεί να είναι και άλλοι. Μπορεί να είναι κι άλλοι. Σιγά μην έχει πάει την ταράτσα. Πού ήξερες την ταράτσα μας? Πού είναι? Κάτι άκουσα. Τι? Ρε άκουσα στην ταράτσα. Εντάξει, μπορεί να είναι άλλος. Έλα λίγο να ψάξουμε ακόμα. Εδώ στο μπαλκόνι. Στο μπαλκόνι δεν ψάξα. Όντως. Εκεί στο σπίτι που χτίζεται. Μπα. Μπα. Για έλα. Τι είναι. Μέσα πάνω στην μπασκέτα. Μπα. Για πάμε στο μπαλκόνι. Μες στην πανιέρα. Ψάξαμε. Τι. Ψάξαμε. Για κάτσε να βγούμε. Μπα. Να έχει πέσει κάτω. Δεν νομίζω. Ακούγεται μια μπάλα από πάνω ρε. Για πάμε να δούμε όντως. Ακούγεται μια μπάλα στην ταράτσα. Μην τρέχεις, περίμενε ρε. Μπορεί να είναι και τέρας, μην τρέχεις. Πολύ αργά, πολύ αργά. Πολύ αργά, πιο αργά. Να σε ακούσει. Λες να είναι άλλο στην ταράτσα μας. Καλά ρε, εδώ είσαι εσύ. Ρε εδώ είσαι. Από το πρωί.
Δεν πας καλά. Είχες πάει το Σε πισί. ψάχναμε. Είχες πάει να φας. Είχες ανοίξει το πισί ρε. Είχες βάλει να βράζεις μακαρόνια ρε. Πας καλά. Είσαι τρελός. Είχες βάλει... Συνεχίζει και παίζει ρε. Είχες βάλει μάρκετ το ρε. Έβλεπες στο πισί τα βίντεο του ρε. Ναι. Αφού μου αρέσουν τα βίντεο που είναι ο κολλητός μου. Ναι, να σου πω λίγο κάτι. Γιατί ξύπνησε και απλά ήρθες να παίξεις εδώ μπάλα χωρίς να μας πεις τίποτα. Κοιμόσασταν. Ναι, και περίμενε να ξυπνήσουμε. Ας πούμε, λέω εγώ. Πρώτον. Πότε προλάβατε και βάλετε το μισό, όλο θέλει βασικά. Καλά, Και όλο δεύτερον, εγώ ξύπνησα νωρίτερα, εγώ τον ξύπνησα. δεν σε έβρισκε. Λέγε έπρεπε να με ξυπνήσει γιατί δεν έβρισκε εσένα. Τι ώρα ξύπνησε. Εγώ ξύπνησα στις 8 η ώρα ή όχι στις 8.30. Μην τρέχεις. Ξύπνησα 8. Εγώ στις 4. 4. Από τις 4 πες το πάρω. Ωραία, δώσε. Όντως από τις 4 παίζεις εδώ μπάλα. Δεν έχεις βαρεθεί. Όχι. Ακόμα και να σκίσεις το γραφείο στο σχολείο. Καλά. Ωραία, και πάμε εμείς κάτω, σε περιμένουμε. Ωραία, πάμε κάτω. Κάτω το κλείσω κιόλας. Και όταν θέλει ανοίγει και κατεβαίνει. Ας αφήσουμε λίγο. Να πάμε κάτω. Είπε θα έρθει σε 5 λεπτά. Ωραία, πάω να ξαπλώσω. Βασικά να δούμε λίγο ένα βιντεάκι εδώ μάγκιστος. Θα αφήσουμε το κινητό. Είπε θα κάτσω ακόμα 5 λεπτά πάνω. Ωραία, λοιπόν πάμε. Να δούμε. Έλα, δούμε αυτό. Λοιπόν, θα κάνω ερωτήσεις για να μαζέψετε. Λοιπόν, θα κάνω ερωτήσεις για... Κάνε με λίγο στην τραγούδημα και με πισούς. Έλα, αυτή την βγάζουμε. Δεν την βγάζουμε. Τι γίνεται? Όχι. Κώστα! Ναι, μου το έχετε βγάζει. Ακόμα να έρθει ρε. Καλά, Καλά, αυτό το βίντεο πόσες φορές έχει παίξει? Ο Κώστας δεν τον έχω δει ακόμα. Όπα ρε! Κοιμώσουν ρε. Πού είναι ο Κώστας? ξέρω. Πάλι κρύφτηκε. Κώστα! Κώστα! Κάτσε πάμε πάνω, μήπως παίζει ακόμα, δεν έχει κατεβεί καν. Για να δούμε πάνω. Ωχ, άνοιξε η πόρτα, άρα έχει κατεβεί. Για να δούμε. Πουθενά δεν είναι. Κώστα! Για πάμε κάτω, ξανά. Δεν είναι εδώ. Για να δούμε. Όπα ρε, πώς κοιμάται, άκουσα κάποιος άλλο χαλίζει. Λες να... Όπα ρε! Κοιμόμουν ρε. Τώρα ξύπνησα. Εσείς ανεβήκατε πάλι. Σε ψάχναμε. Ρε, πόση ώρα κοιμάσαι πάλι? Πόση ώρα κοιμάσαι εδώ πάλι? Πόση ώρα κοιμάσαι εδώ? Είδαμε το βίντεο με σένα. Είδαμε το βίντεο με σένα. Είδαμε το βίντεο με το Σταμάτη. Ρε, Μετά τώρα είναι 4 η ώρα και είσαι από τις 4 εδώ. Δώσ' ρε, άσε λίγο την μπάλα ρε. Θα σου μιλήσω θέλω. στο καλό. Είσαι από τις 4 το πρωί μέχρι τις 4 το μεσημέρι. Θα κλείσει 24 ώρες στο τέλος. Τι στο καλό? Δεν κρύωνες εδώ πάνω, καλά δεν έχει και κρύο, αλλά λέμε τώρα. Εγώ έβλεπα το βίντεο παίζει να παίχτηκε 110 φορές. Πήγαινε δείτε το αν δεν το έχετε δει. Ωραία, τώρα πάμε κάτω. Εντάξει, αυτό το βίντεο αφού το βρήκαμε. Πηγαίνει και έρχομαι. Τα λέμε subscribe, like στο μέγιστο.